αγώνας ημιτών και αερίων Ανατολής και Δύσης. Δίλιας, Κορτέσης και Χάλιας. Ελάτε εδώ. Εμείς. Εσύ. Για έλατε εδώ. Δεν τρέπεσαι ρε πια να κάνεις μάτι της καθηγήτριάς σου. Εγώ έβλεπα. Δεν μου λες Δίλιαν. Τι είδες? Λίγο μπουτάκι. Ως τι είδες μπουτάκι, Ένα μήνα αποβολή. Μπράβο. Εσύ, Κορτέση. Τι εγώ. Εσύ, λέω. Τι είδες? Α, λίγο, πάρα πολύ λίγο. Και κιλοτάκι. Ως τι είδες κιλοτάκι, Λίγο. 3 μήνες αποβολή. Μπράβο. Εσύ το πας. Εγώ τις φιλίσματα που είδα, λέω να φύγω την άλλη του χρόνου.